Είμαστε έξω από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας. Ακολουθήστε μας σε ένα ταξίδι στον χρόνο. Εδώ, στην Αρχαία Ολυμπία, γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες πριν από σχεδόν 2.800 χρόνια. Και αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι πως οι αγώνες τότε ήταν κάτι πολύ περισσότερο από αθλητισμός. Ήταν θρησκεία, ήταν πολιτική, ήταν τιμή. Και για λίγες ημέρες, κάθε 4 χρόνια, ολόκληρος ο ελληνικός κόσμος σταματούσε τους πολέμους για να συγκεντρωθεί εδώ. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες διοργανώνονταν κάθε 4 χρόνια από το 776 π.Χ. μέχρι το 393 μετά Χριστόν. Και το πιο εντυπωσιακό είναι πως σε όλη αυτή την περίοδο, ακόμα και μέσα σε πολέμους και συγκρούσεις, εφαρμοζόταν η ιερία και χειρία. Οι ελληνικές πόλεις-κράτη σταματούσαν προσωρινά τις εχθροπραξίες, ώστε αθλητές και θεατές να μπορούν να ταξιδέψουν με ασφάλεια μέχρι την Ολυμπία. Οι αγώνες στην αρχή κρατούσαν μόνο μία ημέρα. Αργότερα όμως επεκτάθηκαν σε 5. Για να συμμετάσχει κάποιος στους Ολυμπιακούς Αγώνες δεν αρκούσε να είναι καλός αθλητής. Έπρεπε να είναι Έλληνας και ελεύθερος πολίτης. Οι αθλητές έφταναν στην Ήλιδα έναν μήνα πριν τους αγώνες για αυστηρή προετοιμασία και έλεγχο από τους Ελλανοδίκες. Η προπόνηση γινόταν χωρίς ρούχα, κάτι που θεωρούσαν σύμβολο πειθαρχίας και τελειότητας του σώματος. Οι γυναίκες δεν επιτρεπόταν ούτε να αγωνιστούν ούτε καν να παρακολουθήσουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μάλιστα, σύμφωνα με την παράδοση, όσες παραβίαζαν τον κανόνα τιμωρούνταν αυστηρά. Υπήρχε όμως μία διάσημη εξαίρεση. Η Καλυπάτηρα, κόρη Ολυμπιονίκη, μπήκε κρυφά στο στάδιο για να δει το γιο της να αγωνίζεται. Όταν αποκαλύφθηκε η ταυτότητά της, δεν τιμωρήθηκε λόγω του σεβασμού προς την οικογένειά της. Παρ' όλα αυτά, οι γυναίκες είχαν τους δικούς τους αγώνες, τα ιραία, αφιερωμένα στη θεά Ήρα. Τα αγωνίσματα ήταν πολύ πιο σκληρά από ό,τι φανταζόμαστε σήμερα. Στον δρόμο, οι αθλητές έτρεχαν ξυπόλοιτοι πάνω στο χώμα. Στο άλμα εις μήκος κρατούσαν βαριά πέτρινα βάρη στα χέρια για να αυξήσουν τη φόρα τους. Ο δίσκος και το ακόντιο απαιτούσαν τεχνική, δύναμη και απόλυτο έλεγχο. Υπήρχε ακόμα και αγώνας οπλιτοδρομίας, όπου οι αθλητές έτρεχαν φορώντας πανοπλία και κρατώντας ασπίδα. Στο Μουσείο της Ολυμπίας σώζονται χιλιάδες αντικείμενα που αποκαλύπτουν πώς ήταν πραγματικά η ζωή στην αρχαιότητα. Μικρά χάλκινα ειδόλια, αναθήματα, όπλα, αγκία και αντικείμενα καθημερινής χρήσης. Πολλά από αυτά ήταν αφιερώματα προς τους θεούς. Οι άνθρωποι άφηναν προσφορές ζητώντας προστασία, τύχη ή νίκη. Κάθε αντικείμενο εδώ κρύβει μια προσωπική ιστορία κάποιου ανθρώπου που έζησε πριν από χιλιάδες χρόνια. Μετά τη ρωμαϊκή κατάκτηση, η Ολυμπία συνέχισε να ακμάζει. Η Ολυμπία πλέον δεν ήταν μόνο ελληνικό ιερό, είχε γίνει διεθνές κέντρο του ρωμαϊκού κόσμου. Όμως σιγά σιγά ο κόσμος άλλαζε. Ο χριστιανισμός εξαπλωνόταν. Οι αρχαίες θρησκείες άρχισαν να παρακμάζουν. Και τελικά, το 393 μετά Χριστόν, οι Ολυμπιακοί Αγώνες απαγορεύτηκαν από τον αυτοκράτερο Θεοδόσιο. Με το πέρασμα των αιώνων, σεισμοί, πλημμύρες και κατολισθήσεις σκέπασαν την Ολυμπία. Ο χώρος χάθηκε κάτω από τόνους λάσπης και χώματος. Για πολλούς αιώνες, η ακριβής θέση της αρχαίας Ολυμπίας είχε σχεδόν ξεχαστεί, μέχρι που τον 19ο αιώνα ξεκίνησαν οι μεγάλες αρχαιολογικές ανασκαφές. Και σιγά σιγά η Ολυμπία επέστρεψε ξανά στο φως. Σήμερα, περπατώντας ανάμεσα στα ερείπια, είναι εύκολο να δεις μόνο πέτρες, αλλά η Ολυμπία είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Είναι η μνήμη ενός κόσμου που πίστευε στην τιμή, στην αρετή, στον αγώνα και στην ανθρώπινη υπέρβαση. Είναι το μέρος όπου γεννήθηκε μια ιδέα που εξακολουθεί να ενώνει ανθρώπους από όλο τον κόσμο μέχρι σήμερα. Και ίσως αυτό να είναι το πιο εντυπωσιακό απ' όλα. Ότι μετά από χιλιάδες χρόνια η φλόγα της Ολυμπίας δεν έσβησε ποτέ.